με τη χάρη του Θεού αδερφοί, να διαβάσουμε από τον Λουκά μια πολύ ωραία ιστορία, αληθινή, πέρα για πέρα. Είναι ο θάνατος του πλουσίου του ανθρώπου και ο Λάζαρος, ο φτωχός ο Λάζαρος, αν θέλετε να το διαβάσουμε, είναι στη σελίδα 922 σελίδα, από το κεφάλαιο το Ιώτα Σίγμα, και θα διαβάσω αδέρφια μου από το 19 εδάφιο. «Ήτο δε άνθρωπος της πλούσιος και νεδίαιτο πορφύραν και στολήν βυσίνη εφρενόμενος καθημέρα μεγαλοπρεπός. Ήτο δε φτωχός της ονομαζόμενος Λάζαρος, ως της έκειτο πεπληγωμένος πλησίον της πύλης αυτού και πεθύμη να χορταστεί από το ψυχείο των πιπτόντων από τις τραπέζεις του πλουσίου. Αλλά και εκείνες ερχόμενοι έγλυφον πληγάς αυτού. Απέθανε δε ο φτωχός και εφέρθη από τον αγγέλων εις τον κόλπον του Αβραάμ, απέθανε δε και ο πλούσιος και τάφη, και εν το άδει υψώσας τους οφθαλμούς αυτού, εννοεί το εν βασάνης, βλέπει τον Αβραάμ από μακρόθεν και τον Λάζαρο εν της κόλπης αυτού. Και αυτός φωνάξας είπε, Πάτερ Αβραάμ ελέησόμε, και πέψον τον Λάζαρο για να βάψει το άκρο του δαχτύλου αυτού εις είδωρ και να καταδροσίσει τη γλώσσα μου, διότι βασανίζομαι εν τη φλογή ταύτη. Είπε δε ο Αβραάμ, τέκνο, εθυμήθητη ότι απέλαβε εσύ τα αγαθά σου εν τη ζωή σου και ο Λάζαρος ομοίως τα κακά. Τώρα ούτως μεν παρηγορείται, εσύ δεν βασανίζεσαι, και εκτός τούτων πάντων μεταξύ ημών και ημών χάσμα μέγα είναι στηριγμένο, ώστε οι θέλοντες να διαβώσουν εντεύθεν προς εσάς να μην δίνονται, μη δε η εκείθε να διαπερώσει προς εμάς. Είπε δε, παρακαλώ σε λοιπόν πάτερ να πέψεις αυτόν εις τον οίκον του πατρός μου, διότι έχω 5 αδελφούς, για να μαρτυρήσεις αυτούς, ώστε να μην έρθωση και αυτοί στον τόπον τούτον της βασάνου. Λέγει προς αυτόν ο Αβραάμ, έχουσιν τον Μωυσή και τους προφήτας, ας ακούσωσιν αυτούς. Ο δε είπεν, ουχή πάτερ Αβραάμ, αλλά εάν της από νεκρόν υπάγει προς αυτούς, θέλουσι μετανοήσει. Είπε δε προς αυτόν, εάν το Μωυσήν και τους προφήτας δεν ακούσιν, ουδέ εάν της αναστηθεί εκ νεκρών θέλουσι πιστή. Ευχαριστούμε τον Θεό αδερφοί για αυτή την ωραία ιστορία την οποία διαβάζουμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Δεν είναι παραβολή, είναι ένα αληθινό περιστατικό το οποίο συνέβηκε μεταξύ δύο ανθρώπων που είτε περνούσε καλά ο ένας ο πλούσιος, είτε ο Λάζαρος, ο φτωχός, ο άρρωστος, ο πονεμένος περνούσε πολύ άσχημα. Το τέλος όμως και των δύο αυτών ανθρώπων τελείωσε αδερφοί. Και ο κάθε ένας άνθρωπος σε αυτόν τον κόσμο που γεννιέται, ο Θεός του δίνει την ευκαιρία να γνωρίσει τον Χριστό. Και η αδερφή μας η Πόπη, αδέρφια μου, το δέχθηκε τον Χριστό. Τη γνωρίζω εγώ προσωπικά και εσείς περισσότερα από μένα, 23 περίπου χρόνια. Άκουσα την ομολογία της, το πώς σώθηκε, το πώς πήρε το Θεό στη ζωή της και με την αγάπη την οποία είχε για τον Κύριο, για την οικογένειά της ιδιαίτερα αδερφή, η αδερφή μας. Το σπίτι της ανοιχτό, κάθε Κυριακή όπως γνωρίζουμε όλοι, εκεί πηγαίνουν αδέρφια, έκανε το τραπέζι, τρώγανε, μένουν τα καλά έργα πάντοτε σε κάθε ένα από εμάς αδερφοί όταν αναχωρήσουμε και πάμε με τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό και το δοξάζουμε. Έτσι λοιπόν αδερφοί, μέσα από αυτήν την ιστορία βλέπουμε ότι ο πλούσιος παρόλο που περνούσε καλά, πάρα πολύ καλά, εφρενόταν, τα καλύτερα φαγητά, το καλύτερο ντύσιμο, τα ρούχα του, δεν το έλειπε τίποτα, όμως και γι' αυτόν τον άγγιξε ο θάνατος αδερφοί, γιατί ο θάνατος είναι για όλους τους ανθρώπους. Και όταν πέθανε βρέθηκε στην πραγματικότητα η ψυχή του. Αυτά τα οποία είχε περάσει εδώ στη γη, την καλοπέρασή του, μακριά από το Θεό, ποτέ δεν μετανόησε, ποτέ δεν σήκωσε το κεφάλι του στον ουρανό, αυτό το οποίο έσπηρε θα λέγαμε, το θέρισε. Η κρίση του Θεού ήρθε. Βασανιζότανε, μας λέει ο Λόγος του Θεού, μέσα σε φλόγες ατελείωτες και αιώνιες. Ενώ όμως η κατάσταση του φτωχού του Λάζαρου, παρόλο που ήταν μέσα στον πόνο, στη θλίψη, αλλά αγαπούσε τον Θεό αδερφοί, τελείωσε για αυτός ο άνθρωπος, αλλά όμως φάνηκε πιστός. Ένας άνθρωπος που αγαπούσε πραγματικά τον Κύριο. Και βλέπουμε ότι τον παραλάβαν οι άγγελοι του Θεού και ζει τώρα στην παρουσία του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και όπως γνωρίζουμε για την αδερφή μας την Πόπη αδερφή,
στάθηκε μόνη της, είχε φύγει κάποιο διάστημα ο άντρας από το σπίτι και ανέτρεψε τα παιδιά της, τον αδερφό μας τον Δημήτρη, τον αδερφό μας τον Νικήτα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Στάθηκε κολόνα μες στο σπίτι η αδερφή μας. Δεν έτρεχε το μυαλό της να πάει από εδώ και από εκεί, αλλά έμεινε μέσα στο σπίτι. Τίμησε την οικογένεια και ο Θεός την αγαπάει πάρα πολύ την οικογένεια, αδερφή. Και έτσι, αδερφοί, με τη χάρη του Θεού, οι αδερφοί μας, είμαστε πολύ πεπισμένοι. Το έχει μαρτυρήσει ο Θεός πιορήν. Αναχωρήσει σε αρκετά αδέρφια, ο Κύριος έδειξε και ενύπνια και οράματα ότι οι αδερφοί μας θα είναι με τον Κύριο και πράγματι το πιστεύουμε ότι είναι με τον Κύριο οι αδερφοί μας. Ευχαριστούμε τον Θεό και το δοξάζουμε. Και ήταν και μια αιτία, αδερφοί, η αδερφή μας και τα παιδιά της, που σώθηκε και ο άντρας της. Εγώ προσωπικά τις τελευταίες ημέρες, όταν ήταν να φύγει ο άντρας της, ο αδερφός ο Νίκος αδερφέ είναι το όνομά του, ήμουν εκεί στο νοσοκομείο και έζησα πραγματικά στιγμές χαράς και δοκιμασίας για τον άνθρωπο αυτό, τον αδερφό μας τον Νίκο. Και όμως η αδερφή μας η Πόπη, παρόλο που ήταν μακριά από την οικογένεια τόσα χρόνια, η αγάπη του Θεού που είχε μέσα στην καρδιά της τον αγκάλιασε και τον δέχθηκε. Τον έβαλε μέσα στο σπίτι και έγινε η αδερφή μας και τα παιδιά της μια αιτία να σωθεί και ο άντρας, αδερφή. Ευχαριστούμε τον Θεό και τον δοξάζουμε. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε για την αδερφή μας. Είναι προσωρινός ο αποχωρισμός. Σε λίγο θα συναντηθούμε. Οι νεκροί θα αναστηθούν πρώτα και όσοι ζούμε θα αρπαχθούμε με τον Κύριο στον αέρα. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου ο Θεός να ευλογήσει και να παρηγορήσει τις καρδιές όλων μας, αδερφοί. Θα ακολουθήσουν βέβαια και ο αδερφός μας ο Γιώργος Κοδωρούμπας θα μας φέρει ένα μήνυμα και στη συνέχεια ο αδερφός μας ο Γιάννης ο Θεοδόρου. Έλα, αδερφέ μου Γιώργο. Δόξα στον Κύριο, αδερφοί. Τα είπε όλα ο αδερφός μας ο Χρήστος. Να διαβάσω κι εγώ λίγα εδάφια θέλω. Σελίδα 948. Θα διαβάσω από το Κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, από το 11 κεφάλαιο, σελίδα 948, από το 23 μέχρι το 27 εδάφιο. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, ο αδερφός σου θέλει αναστηθεί. Λέγει προς αυτόν η Μάρθα, εξεύρω ότι θέλει αναστηθεί εν τη Αναστάση, εν τη εσχάτη ημέρα. Είπε προς αυτήν ο Ιησούς, εγώ είμαι η Ανάστασης και η ζωή. Ο πιστεύων εις εμέ και αν αποθάνει θέλει ζήσει. Και πάσος της ζει και πιστεύει σε με, δεν θέλει αποθάνει στον αιώνα. Πιστεύεις τούτο? Λέγει προς αυτόν, ναι Κύριε, εγώ επίστευσα ότι εσύ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, ο ερχόμενος εις τον κόσμο. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί, διότι και σε αυτό το περιστατικό που διαβάζουμε κάποιες αδερφές είχαν χάσει τον αδερφό τους. Η Μάρθα και η Μαρία είχαν χάσει τον Λάζαρο και για τις γυναίκες της εποχής εκείνης ήταν δύσκολο να φύγει ο αδερφός τους. Μεγάλη θλίψη σε αυτό το σπίτι της Βηθανίας, μεγάλη θλίψη για το χαμό του αδερφού τους, αλλά και λύπη γιατί ο Κύριος δεν έχει έρθει. Τον ενημερώσανε και ο Κύριος ήρθε μετά από 4 ημέρες. Και όταν ήρθε ο Ιησούς Χριστός έτρεξε η Μάρθα να τον προϋπαντήσει και το πρώτο πράγμα που του είπε, Κύριε, εάν ήσουν εδώ ο αδερφός μου δεν θα πέθαινε. Η Μάρθα είχε στενοχωρηθεί μέσα στην καρδιά της που δεν είχε έρθει ο Κύριος, αλλά όταν την είδε του είπε αυτό, όταν τον είδε του είπε αυτό. Και τότε ο Κύριος της είπε αυτά τα λόγια που διαβάσαμε και λέει προς αυτήν ο Ιησούς, ο αδερφός σου θέλει αναστηθεί. Και σε όλους μας μιλάει η Γραφή. Τότε θα αναστενόταν ο Λάζαρος. Τώρα ο Κύριος μας λέει σε όλους μας ότι θα γίνει Ανάστασης. Μέλη να γίνει Ανάστασης. Όλοι μας έχουμε χάσει δικούς μας ανθρώπους. Όλοι έχουμε χάσει συγγενείς μας, πατέρα ή μητέρα ή αδερφούς. Ο καθένας έχει χάσει το δικό του άνθρωπο. Αλλά μέσα από το Λόγο του Θεού γνωρίζουμε ότι μια μέρα θα γίνει η Ανάστασης. Ο Κύριος δεν της μιλάει υποθετικά, δεν εύχεται, δεν της λέει ότι ίσως αναστηθεί, αλλά ο αδερφός σου θα αναστηθεί, της λέει. Η Μάρθα μέσα στην καρδιά της έτσι πήρε λίγο κουράγιο και λέει στον Κύριο, λέγει προς αυτόν η Μάρθα, ξεύρω Κύριε ότι θέλει αναστηθεί εν τη Αναστάση, εν τη εσχάτη ημέρα. Εντάξει, λέει, αυτό το ξέρω,
έχω διαβάσει στις γραφές ότι οι νεκροί θα αναζήσουν, έτσι είπε ο προφήτης Ισαΐας, έτσι είπε ο προφήτης Δανιήλ. Το ξέρουμε αυτό, ότι μια μέρα θα γίνει η Ανάσταση, αλλά στο μέλλον, στην έσχατη ημέρα, όταν θα αναστηθούν όλοι οι νεκροί, τότε θα γίνει και τότε ο Κύριος μιλάει στη Μάρθα και μιλάει και σε όλη την Εκκλησία, ένας διάλογος μεταξύ του Κυρίου και της Μάρθας που αποτέλεσε και ένα φοβερό δόγμα για την Εκκλησία. Μετέπειτα και της λέει ο Κύριος, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Λόγια βαρισίμαντα, λόγια τα οποία ουδέποτε τα ξαναείπε ο Κύριος, μία φορά τα είπε στην επίγεια ζωή του, και αυτό ήταν όταν ήταν να αναστήσει το φίλο του το Λάζαρο, και τα έλεγε σε μια στη θλιμμένη αδερφή, στη Μάρθα. Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή, Μάρθα της λέει. Δεν θα γίνει μία Ανάσταση, δεν θα κάνω εγώ απλά την Ανάσταση, δεν είμαι απλά κάποιος που θα αναστήσει ένα νεκρό σώμα, αλλά η Ανάσταση δεν είναι ούτε ένα εσχατολογικό γεγονός που θα γίνει στο μέλλον, αλλά η Ανάσταση είναι ένα πρόσωπο, και αυτό το πρόσωπο το έχεις μπροστά σου, και αυτό το πρόσωπο που σου μιλάει αυτή την ώρα, ο ίδιος αυτός είναι η Ανάσταση και η ζωή. Μπορεί να έφυγε η αδερφή μας και μπορεί και να στενοχωριούνται οι καρδιές μας και ειδικά των συγγενών, αλλά εμείς γνωρίζουμε ότι μια μέρα θα γίνει η Ανάσταση και όλοι οι κοιμηθέντες εν Χριστώ θα αναστηθούν πρώτον. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί αυτός που τα λέει είναι η Ανάσταση. Ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός το είπε και το έγραψε ο Ιωάννης, ότι εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Δεν είμαι κάποιος ο οποίος λέει και ξελέει, ή μπορεί και να είναι και μπορεί και να μην είναι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Οι άνθρωποι που δεν πιστεύουν στην Ανάσταση, που δεν πιστεύουν στο Ευαγγέλιο, όταν έρχονται οι μεγάλες θλίψεις στη ζωή τους, τότε χάνονται, τότε χάνεται η ελπίδα τους. Έγραφε ένας Αυστριακός συγγραφέας εβραϊκής καταγωγής, όταν ήταν μέσα στις φυλακές που τον είχαν βάλει οι Ναζί, απελπισμένος από τη ζωή του που ζούσε εκεί μέσα, έγραψε ένα διήγημα το οποίο τον έκανε και γνωστό, Βυργιλίου Θάνατος, και μέσα σε αυτό το βιβλίο που έγραψε αυτός ο άνθρωπος, έγραψε ο θάνατος, ο μόνος αθάνατος. Μέσα στη θλίψη του και μέσα στην ταλαιπωρία του είπε ότι ο θάνατος είναι ο μόνος αθάνατος. Αλλά σε κάποιο άλλο μέρος, μέσα στις ίδιες φυλακές, μέσα σε ένα άλλο κελί, κάποιο παιδί του Θεού το οποίο πίστευε στο Ευαγγέλιο, έγραψε με ένα σουγιαδάκι εκεί στον τοίχο πάνω, ο οποίος ήταν και με υγρασία και μείνανε χαραγμένα και τα βρήκανε όταν βγήκανε οι άνθρωποι από μέσα. Έγραψε, πιστεύω στον ήλιο όταν δεν το βλέπω, πιστεύω εις τον Θεόν και όταν αυτό σιωπά. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας. Και από κάτω έγραψε τα λόγια που διαβάσαμε, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Πόσο διαφορετικά τα βλέπει ο άνθρωπος του Θεού τα πράγματα όταν βιώνει τις ίδιες καταστάσεις. Μα για ποιο λόγο? Διότι πιστεύει σε Αυτόν που είπε ότι εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Μια μεγάλη απόδειξη της θεότητας του Ιησού Χριστού. Κανένας άνθρωπος, όσο άγιος κι αν ήτανε, δεν θα μπορούσε ποτέ ούτε να προφέρει αυτές τις λέξεις. Αλλά ο Ιησούς Χριστός, ο ενσαρκωμένος Θεός, είχε παρησία και το έλεγε μπροστά στους Ιουδαίους, και μάλιστα είχε πει ότι καθώς ο Πατήρ έχει ζωή εν εαυτό, ούτω έδωκε και στον Υιόν να έχει ζωή εν εαυτό. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας. Αυτός λοιπόν ο οποίος είναι η Ανάσταση και η ζωή, είπε και κάτι άλλο, ο πιστεύων εις εμέ κι αν αποθάνει θέλει ζήσει. Υπάρχουν δύο θάνατοι λοιπόν, ένας ο σαρκικός θάνατος και ένας ο πνευματικός θάνατος. Αυτός που πιστεύει σε μένα μπορεί να γευτεί το σαρκικό θάνατο, αλλά τελικά θα ζήσει. Γιατί στη δεύτερη Ανάσταση, μάλλον όταν θα γίνει η Ανάσταση, θα αναστηθεί και θα ζει μετά του Ιού
και μετά του Πατρός και μετά του Πνεύματος του Αγίου εις τους αιώνας των αιώνων. Μια μέρα θα γίνει η Ανάσταση και αυτό είναι το μήνυμα του Ευαγγελίου του ενσαρκωμένου Θεού, ότι τα σώματα, τα νεκρά θα αναστηθούν. Έρχεται ώρα και ήδη είναι ότι οι νεκροί, λέει, θα ακούσουν τη φωνή του Υιού του ανθρώπου. Πάντες οι εν της μνημείας θα ακούσουν τη φωνή του Υιού του ανθρώπου και θα αναστηθούν οι μεν που πράξαν τα καλά εις Ανάσταση ζωής, οι δε πράξαντες τα φαύλα εις Ανάσταση κρίσεως. Περιμένουμε τον Κύριό μας και περιμένουμε την Ανάσταση των νεκρών. Μια μέρα θα συναντηθούμε όλοι εκεί πάνω. Δεν θα λείψει κανένας. Γιατί θα γίνει η Ανάσταση καθώς το είπε ο Ιησούς Χριστός. Και λέει μάλιστα ο ίδιος, πάσος τη ζει και πιστεύει σε με, δεν θέλει αποθάνει στον αιώνα. Πιστεύεις τούτο? Το πιστεύεις, της λέει της Μάρθας? Το δέχεσαι αυτό μέσα στην καρδιά σου? Ότι όποιος πιστεύει σε μένα δεν θα πεθάνει? Το πιστεύεις? Και τότε η Μάρθα του λέει, ναι Κύριε, εγώ επίστευσα ότι εσύ είσαι ο Χριστός, ο ερχόμενος εις τον κόσμο. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί η Μάρθα πίστευσε και ο λαός του Θεού πιστεύει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι η Ανάσταση και η ζωή. Ο ίδιος πέθανε για τις αμαρτίες μας, αλλά την τρίτη ημέρα, καθώς είπαν οι άγγελοι στις μυροφόρες γυναίκες, όταν πήγανε να λείψουν το νεκρό σώμα, τις ρωτήσανε, μάλλον τις είπανε, μη φοβήστε εσείς. Οι φύλακες που ήταν έξω από τον τάφο φοβήθηκαν και έφυγαν, αλλά ο άγγελος είπε, μη φοβήστε εσείς. Τι ζητείτε το ζώντα μετά των νεκρών? Ανέστη, τους λέει ο Κύριος. Πηγαίνετε στους μαθητές και πέστε το, ανέστη ο Ιησούς Χριστός. Οι άνθρωποι του Θεού θα αναστηθούν και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί έχουμε την ελπίδα μέσα στην καρδιά μας και προσδοκούμε την Ανάσταση των νεκρών και την έλευση του Κυρίου μας. Ο Θεός να μας ευλογήσει. Να σας διαβάσω κι εγώ, αδέρφια μου, από τη 1046 σελίδα, προς Θεσσαλονικής πρώτη επιστολή, λίγα εδάφια, το 4ο κεφάλαιο, 13 εδάφιο. Δεν θέλω να αγνοείτε, αδερφοί, περί των κεκοιμημένων, για να μην λυπήστε, καθώς και οι λοιποί ημιέχοντες ελπίδα. Διότι αν πιστεύομεν ότι ο Ιησούς απέθανε και ανέστη, ούτω και ο Θεός τους κοιμηθέντας δια του Ιησού θέλει φέρει μετά αυτού. Δια τούτο σας λέγομεν, δια του λόγου του Κυρίου, ότι εμείς οι ζώντες, όσοι απομένομεν στην παρουσία του Κυρίου, δεν θέλουμε προλάβει τους κοιμηθέντας, δηλαδή αυτός ο Κύριος θέλει κατά βία από ουρανού με κέλβισμα, με φωνή αρχαγγέλου και με σάλπιγγα Θεού, και αποθανόντες εν Χριστώ θέλουσι αναστηθεί πρώτον. Έπειτα εμείς οι ζώντες, όσοι απομένομεν, θέλουμε να αρπαχθεί μετά αυτόν εν εφέλας εις απάντηση του Κυρίου στον αέρα, και ούτων θέλουμε νήστε πάντοτε μετά του Κυρίου. Λοιπόν, παρηγορείτε αλλήλους με τους λόγους τούτους. Ευλογημένο το όνομα του Θεού, αδέρφια μου. Είμαστε σε μέρες πένθους, στις δύσκολες ώρες που χάσαμε από ανάμεσά μας την αδερφή μας την Πόπη. Η αδερφή μας η Πόπη μας άφησε πάρα πολύ καλό παράδειγμα με το περπάτημά της και τη ζωή της. Δηλαδή ζούσε με τον Χριστό όλα αυτά τα χρόνια και μας το φανέρωνε και με τα λόγια της και με τη ζωή της. Εγώ τη γνωρίζω 2 δεκαετίες περίπου. Από την πρώτη ώρα που μπήκα μέσα στην εκκλησία και γνωριστήκαμε, η αδερφή μου έδειξε πολύ μεγάλη αγάπη, όπως και σε όλα τα αδέρφια. Από την πρώτη στιγμή την αισθανόμουν σαν να ήταν η μητέρα μου. Δεθήκαμε με την αδερφή γιατί με αγάπησε πολύ. Και αδέρφια μου, όλα αυτά τα χρόνια η αδερφή προσευχότανε για μένα και για όλα τα αδέρφια. Εργαζόταν μέσα στην εκκλησία πολύ μεγάλο έργο. Όταν ήμουν ανήπαντρος και μετά που παντρεύτηκα, κάθε Κυριακή η αδερφή μας, σχεδόν κάθε Κυριακή για πάρα πολλά χρόνια, μας καλούσε σπίτι της. Τους αδερφούς που ήταν μόνοι τους, τους αδερφούς που ήταν στεναχωρημένοι, τους αδερφούς που μπορεί να είχαν πρόβλημα. Όλοι, πιστεύω, η εκκλησία πέρασε μέσα από το σπίτι της αδερφής μας, οι περισσότεροι αδερφοί. Και εκεί είχαμε ωραία κοινωνία. Ένα σκοπό έχει η αδερφή μας να μας υπηρετεί. Να μας υπηρετεί και να δοξάζεται το όνομα του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό.
μου έλεγε η αδερφή πάντα ότι αδερφέ Γιάννη προσεύχομαι για σένα. Κάθε φορά μου το έλεγε. Αλλά προσεύχομαι και για όλα τα αδέρφια. Ξέρετε, όλα αυτά τα χρόνια, για ένα και για δύο, πολλά χρόνια, όλες αυτές οι προσευχές της αδερφής μου, της αδερφής της Πόπης μέσα στη ζωή μου, φέρανε πολύ μεγάλο και ωραίο και ευλογημένο αποτέλεσμα. Υπήρξαν φορές, μάρτης που μου είναι ο Θεός, που δεν ήμουν καλά, είχα προβλήματα. Και ερχόταν ο Κύριος και μου έλεγε, πολλές φορές έγινε αυτό, αδερφή μου, η αδερφή σου η Πόπη προσεύχεται για σένα. Της το είχα πει πολλές φορές. Και μου λέει, αδερφέ μου, δεν σε ξεχνάω ποτέ, αλλά και όλα τα αδέρφια. Το σπίτι της αδερφή ήταν οίκος προσευχής. Καθόταν, γονάτιζε και έβαζε όλους ένα προς ένα και προσευχότανε και δεότανε στον Κύριο. Συνέχεια έπαιζε ο σταθμός, άκουγε το Λόγο του Θεού και ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφή, γιατί θα μας λείψει πολύ η αδερφή μας. Ήταν μια αδερφή γεμάτη καλοσύνη, γεμάτη αγάπη, γεμάτη καλά έργα. Ποτέ δεν άκουσα την αδερφή την Πόπη να διαμαρτυρηθεί και να παραπονεθεί. Δεν είχε προβλήματα. Γίνεται. Δεν είχε δυσκολίες. Είχε αδερφή. Δεν παραπονιότανε. Ποτέ δεν άκουσα κάποιον αδερφό να πει άσχημα λόγια για την αδερφή μας. Όλοι πιστεύω έχουμε να πούμε τα καλύτερα. Δηλαδή όλα αυτά τα λέω, δεν θέλουμε να υψώνουμε ανθρώπους, γιατί ο Ιησούς Χριστός είναι αυτός που έρχεται στη ζωή μας και μας βοηθάει και μας αλλάζει και γινόμαστε όμοιοι με Αυτόν. Αλλά θέλω να το πω, αδερφή, γιατί η αδερφή έδωσε ένα καλό παράδειγμα με το περπάτημά της και με τη ζωή της, ώστε να τις μοιάσουμε. Ώστε, αδέρφια μου, αυτό που είδαμε στην πορεία της ζωής της, πραγματικά να το εκτιμήσουμε και οι νεότεροι και οι μεγαλύτεροι όλοι να έχουμε τον ίδιο τρόπο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Όπως είπε και ο αδερφός, έγινε αιτία, η οικογένειά της όλοι να είναι στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό, ακόμα και η γιαγιά σώθηκε τελευταία ώρα και ο άντρας της, και ευχαριστούμε τον Θεό για την οικογένεια. Ο Θεός, αδερφή, να μας παρηγορήσει, να καλύψει το κενό που θα αφήσει η αδερφή μας, η Πόπη. Σήμερα θα πάμε να την κηδέψουμε, να αποχαιρετήσουμε την αδερφή μας. Το σώμα φυσικά της αδερφής μας θα κηδέψουμε. Η αδερφή μας δεν είναι εδώ. Η αδερφή μας είναι στην αγκαλιά του Κυρίου, στην αγκαλιά του Χριστού, όπως είπαν και τα αδέρφια πριν. Γιατί ο άνθρωπος είναι σώμα, ψυχή και πνεύμα. Είναι τρισυπόστατος. Το λέει ο Κύριος, να αγιάσει εσάς ολοκλήρως, σώμα, ψυχή και πνεύμα, στην παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστό. Και το σώμα του ανθρώπου είναι χώμα. Καθώς ο Θεός μας έπλασε από χώμα, το σώμα πάλι θα επιστρέψει στη γη και θα γίνει χώμα. Η αδερφή μας η Πόπη δεν είναι εδώ, είναι στην αγκαλιά του Θεού. Γι' αυτό ο Κύριος λέει, δεν θέλω να αγνοείτε, αδερφοί, περί των κεκοιμημένων, για να μην λυπάστε, καθώς και οι λυποί μη έχοντες ελπίδα. Διότι αν πιστεύουμε ότι ο Ιησούς απέθανα και ανέστη, ούτω και ο Θεός τους κοιμηθέντας δια του Ιησού θέλει φέρει μετά αυτού. Αυτή είναι η παρηγοριά μας, ότι η αδερφή μας η Πόπη αναπαύτηκε. Ο Απόστολος ο Παύλος λέει, τον καλόν αγώνα αγωνίστηκα, την πίστη διατήρησα, το δρόμο ετελείωσα. Τι μένει τώρα? Τώρα μένει σε μένα ο της δικαιοσύνης στέφανος, τον οποίο θα μου αποδώσει ο Κύριος την ημέρα εκείνη. Και αυτή η ίδια ώρα έφτασε και για αυτή την Πόπη. Τον καλόν αγώνα τον αγωνίστηκε, αδερφή, όλα αυτά τα χρόνια. Το είδαμε. Το δρόμο της τον ετελείωσε, την πίστη τη διατήρησε. Τώρα έχει πάρει, αδερφή, το στεφάνι της δόξας, είναι στην αγκαλιά του Χριστού και όλοι θέλουμε να έχουμε αυτή την ωραία κατάληξη στη ζωή μας. Αυτός είναι ο αγώνας μας. Αυτό περιμένουμε. Αυτός είναι ο στόχος. Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός πέθανε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, έδωσε τον εαυτό του για να μην χαθεί κανένας από εμάς, αλλά να έχουμε ζωή αιώνιο. Και όποιος έχει τον Χριστό έχει τη ζωή. Η κρίση δεν έρχεται, αλλά μεταβαίνει από το θάνατο στη ζωή, όπως είπε και ο αδερφός μας ο Γιώργος πριν, και αδέρφια μου, ο Κύριος μια μέρα θα έρθει να μας παραλάβει και εμάς. Αυτός είναι, περιμένουμε πότε θα έρθει ο Κύριος να μας παραλάβει. Αυτή η ώρα είναι η ώρα που πρέπει να είμαστε και εμείς έτοιμοι, ώστε ο Θεός να έρθει να μας αρπάξει και να είμαστε, όπως διαβάσαμε εδώ όλοι, αιώνια μαζί Του. Αυτή η ώρα για την αδερφή μας έφτασε. Σύντομα όμως, αδερφοί, ο Κύριος δεν θα βραδύνει να έρθει. Θα έρθει η ώρα που ο Κύριος θα μας παραλάβει και όλους εμάς,
τους ζώντες, όσοι απομένουμε στην παρουσία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό και τον δοξάζουμε. Αυτός είναι ο αγώνας μας, να μοιάσουμε στην αδερφή μας, να μοιάσουμε σε όλους τους Αγίους ανθρώπους που περπατήσανε κατά το θέλημα του Θεού, να μοιάσουμε στον Κύριο μας τον Ιησού Χριστό και εκείνη την ημέρα να είμαστε έτοιμοι, γιατί θα απαντήσουμε και την αδερφή την Πόπη, αλλά θα δούμε και το σωτήρα μας, τον Κύριό μας και το Θεό μας πρόσωπο προς πρόσωπο. Τώρα δεν μπορούμε να ξέρουμε πολλά πώς είναι εκεί στον ουρανό, αλλά ένα ξέρουμε, ότι εκεί είναι το τέλειο. Εκεί ο Θεός έχει ετοιμάσει, αδέρφια μου, τόπο για να αναπαυθούμε αιώνια στην παρουσία Του. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ο Κύριος θα έρθει μία μέρα να μας παραλάβει και να μας δοξάσει αιώνια και εμείς να είμαστε ο λαός Του, να είμαστε τα παιδιά Του στην αιωνιότητα. Ο Κύριος να μας ετοιμάσει, να μας βοηθήσει, να μας δώσει τη δύναμη, αδερφοί, να περπατήσουμε σαν την αδερφή μας την Πόπη, να μας παρηγορήσει αυτές τις ώρες, γιατί θα μας λείψει η αδερφούλα μας, η αδερφή μας η Πόπη, ήταν τόσο γλυκιά και είναι γλυκιά αδερφή. Είναι ωραίο να βλέπεις έναν άνθρωπο να είναι γλυκός, να είναι γεμάτος με αγάπη, γεμάτος με καλοσύνη, γεμάτος με ειρήνη στην καρδιά του. Ας τις μοιάσουμε αδερφοί σε όλο το περπάτημά της. Ο Κύριος να μας ευλογήσει και να μας παρηγορήσει. Αμήν.